ανέβει στο τέναρο και τον καβομαλιά, σαν γαλέρα ταξιδιάρικη μες στον αφρό του κύματος προβάλλει το όμορφο νησί των Κιθήρων. Πιο κάτω από τον καβομαλιά, πιο πάνω από την Κρήτη, στο τσιρίκο το όμορφο γεννηθεί Αφροδίτη. Εμείς έχουμε την Αφροδίτη. Στη Σπάρτη έχουν την ωραία Ελένη. Η Αφροδίτη γεννήθηκε εδώ στα Κύματα, στη σημερινή Παλιόπολη, από τον αφρό των Κυμάτων. Και βέβαια υπάρχει και λιγάκι σόκκινο ανέκδοτο. Υπάρχουν δύο νησάκια τα οποία λέγουν Κορφινίδια. Λέγονται. Εκεί λένε ότι η Ήρα κάποια στιγμή που θύμωσε με τον άντρα της το Δία, του τράβηξε τα αυτά και τα πέταξε. Και από τον αφρό αυτών των κυμάτων που ήρθαν έξω στην αυτή γεννήθηκε η Αφροδίτη. Δεν έχει μητέρα, είναι η κόρη του ουρανού. Από τον αφρό των γεννητικών οργάνων αναδείχθη μια ωραία γυναίκα και γι' αυτό ονομάστηκε και Αφροδίτη, η οποία απεβάστη στα Κύθυρα και λατρεύει στα Κύθυρα σαν ουράνια Αφροδίτη, η οποία είναι η πλατωνική θεά του έρωτα. Ναι, τώρα η Αφροδίτη είναι διάφορα πράγματα. Λένε με την Κυθέρια Αφροδίτη, λένε της Μήλου, λένε χιλιάδιο ο καθένας διεκδικεί την Αφροδίτη. Υπάρχει και μια αληθινή μήπως έκανε στην Κύπρο. Και εσείς έχετε υπόψη σας κάτι τέτοιο? Πρώτα λέει πλησίασε τα πολύ Άγια Κύθυρα και ύστερα πήγε στη θαλασσόζωστη την Κύπρο. Ο Πάρης από εδώ έφυγε, έκλεψε την αρχή την ωραία Ελένη και την έφερε εδώ που διδάσκεται ο έρωτας. Ήταν κατά κάποιο τρόπο μάθημα σε αυτό. Οι ερωτευμένοι για να ολοκληρώσουν τον ερωτά τους έκαναν το ταξίδι προς τα Κύθυρα που ήταν το ιδεατό μέρος. Όταν την έκλεψε ο Πάρης ήταν 24 ετών, αλλά όταν την έφερε πίσω ήταν γριά. Ήταν 72 ετών. Άρα ο Τροϊκός πόλεμος έγινε για μια γριά. Όταν πέθανε η Αφροδίτη έκανε μια ευχή. Άφησε τη ζώνη της στα Κύθυρα ή στις κοπέλες για να είναι όμορφες. Είναι η τσιριγότισσα, παιδί της Αφροδίτης, που έχει αγνά τα κάλλη της και την γλυκιά μορφή της. Έχει και ανώθευτη ομορφιά, ματιά γλυκιά πλανέφτρα, γι' αυτό την τσιριγότισσα τη λένε καρδιοκλέφτρα. Τσιριγότισσα θα πάρω, αυτό ήταν και δύο και ήταν από το τραγούδι. Όταν θέλω να παντρευτώ, τσιριγότισσα θα πάρω, σας ορκίζω με αυτό. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Είναι η Αφροδίτη, είναι η Μυρτιδιώτισσα, δεν ξέρω. Είναι κάτι που πλανάται στον αιθέρα χωρίς να μπορούμε να το προσδιορίσουμε. Και βλέπω πράγματα και αναρωτιέμαι πόσα πράγματα έχει αυτό το νησί.
Άξιο παρατηρήσεως λέει είναι η υπέροχη θέα. Όταν ο ήλιος ανατέλει πρωίας ανεβαίνουν πίσω από τα νησιά του Αιγαίου Πελάγους. Προέρχονται από κάποια ανακάτωμα των λαών της περιοχής. Πάντα τα κύθυρα πρόσφεραν ένα φιλόξενο καταφύγιο σε καταδιωκόμενους της ιστορίας. Έχουμε λοιπόν από διάφορες μεταναστεύσεις, έχουμε συγκυρώσει τα κύθυρα. Λεγότανε Κυθέρια, πιο πρώτα λεγότανε Μελίτη και αργότερα οι Ενετοί το ονομάζανε Σερίκο και εμείς το είπαμε Τσιρίκο. Σε ένα τέτοιο σταυροδρόμι πολιτισμών είναι επόμενο το νησί μας να δέχτηκε επιρροές από την Κρήτη, από την Πελοπόννησο, από τα Επτάνησα και από τις Κυκλάδες. Δεν εγνώρισαν την τουρκοκρατία, αλλά άρα υπήρχε μια περισσότερη ελευθερία. Ναι, ήταν εξελιγμένο το νησί εδώ από τα παλιά τα χρόνια. Και μάλιστα εδώ, όταν όλη η Ελλάδα ήταν τουρκοκρατούμενη, εμείς είμαστε αγγλοκρατούμενοι ή ενετοκρατούμενοι. Και εδώ οι ξένοι κάνανε έργα, ενώ αλλού οι Τούρκοι χαλούσανε. Πέρασμα, ήταν πολύ μεγάλο πέρασμα. Τα καΐκα που πηγαίναν τα μοτόρια για την Αφρική για να ψαρέψουνε, το αναξοβόλι τους ήταν εδώ. Αφού ήταν μια εποχή που ήταν πολλά τα βαπόρια λιγότερα και υπολογίζανε ότι περνούσαμε γύρω στα 200 πλοία 24ωρο από εδώ από το Γκάβο Μαλλιά προς το μεγάλο σταυροδρόμι. Πάρα πολλές φορές κόπηκε η ροή της ζωής. Λόγω εγκαταλείψεως του νησιού, μετά επανακατοίκηση κτλ. Ήταν σκορπισμένοι γιατί δεν μπορούσε να κρατηθεί χωριό. Δεν μπορούσε, ήταν σκόρπιοι για να γλιτώνουν, να μπορούν να γλιτώσουν. Δεν αφήνανε παράθυρα, παρά και οι πόρτες ήταν πολύ χαμηλές για να μην βλέπουν το φως οι κουσάρι και μπαίνουν μέσα και τους βρίσκουν. Είχαν κάνει τα κάστρα στα οποία τα μπουρνούαρισαν μέσα εκεί για να μπορέσουν να μυθούν και να σωθούν από τους πειρατές.